Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στους δεύτερους διαλόγους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, την νέα μηνιαία σειρά εκδηλώσεών μας. Ευχαριστούμε πολύ το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για τη φιλοξενία. Δεν μπορούσαμε να σκεφτούμε καλύτερο μέρος για να φιλοξενήσουμε τους σημερινούς διαλόγους, που έχουν και χριστουγεννιάτικο θέμα, από το μέρος αυτό που είναι στολισμένο, είναι φωτεινό, είναι θετικά φορτισμένο με αυτήν την αισιοδοξία που τόσο πολύ χρειαζόμαστε σήμερα όλοι μας. Είναι μεγάλη μου χαρά, λοιπόν, να βρίσκομαι εδώ για όσους παρακολουθείτε και διαδικτυακά, στον πύργο βιβλίων της Εθνικής Βιβλιοθήκης της Ελλάδος, με τους εκλεκτούς μας προσκεκλημένους. Αν μπορώ να ξεχωρίσω ένα κοινό χαρακτηριστικό τους, κατά τη γνώμη μου, θα ήταν ο γλυκός τους λόγος, η ανθρωπιά και η ζεστασιά και η οικειότητα που αποπνέουν. Είπα παραπάνω από ένα κοινά χαρακτηριστικά τελικά. Μαζί μας βρίσκεται ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Μεσογείας και Λαβριωτικής κ. Νικόλαος και ο ΣΕΦ κ. Αλέξανδρος Παπανδρέου. Όπως ίσως γνωρίζετε, επρόκειτο να συντονίσει τη σημερινή μας συζήτηση η φίλη μας δημοσιογράφος κυρία Άννα Κίνθια Μπουσδούκου. Για προσωπικούς λόγους δεν κατέστη αυτό εφικτό, αλλά είναι εδώ κοντά μας. Σήμερα θέλουμε να επικοινωνήσουμε μαζί σας. Η σημερινή μας εκδήλωση είναι μια εκδήλωση στην οποία θέλουμε να ακούσουμε, θέλουμε να ανταλλάξουμε απόψεις και να ανταλλάξουμε και λόγια ουσιαστικά και από καρδιάς. Επομένως, όλη η εκδήλωση είναι ένας διάλογος και με τους καλεσμένους μας που βρίσκονται εδώ κοντά μου, αλλά και με εσάς που βρίσκεστε εδώ μαζί μας και όσους μας παρακολουθείτε και από το ίντερνετ. Μπορείτε να μας στέλνετε τις ερωτήσεις σας καθ' όλη τη διάρκεια της συζήτησης στο www.snf.org/questions. Αγγίζοντας, λοιπόν, το πνεύμα των Χριστουγέννων. Ή πώς αλλιώς μπορούμε αυτή την ιδιαίτερη περίοδο να αγγίξουμε τον πυρήνα μας, να αγγίξουμε αυτό τον μικρό καρπό που έχουμε όλοι μέσα μας και που πολύ συχνά καλύπτεται από πολλές, κάποιες φορές αναγκαίες, κάποιες φορές περιττές στρώσεις. Και πώς μπορούμε να αγγίξουμε και τον συνάνθρωπό μας. Ο Σεβασμιότατος και ο Αλέξανδρος θα δώσουν τον παλμό αυτής της συζήτησης. Είπαμε όμως ότι σας περιμένουμε μαζί μας σε αυτό το διάλογο. Σεβασμιότατε, ευχαριστούμε πολύ που είστε σήμερα εδώ. Τι είναι αυτό που αλλάζει τα Χριστούγεννα? Τι είναι αυτό που μας κάνει να θέλουμε να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι, να προσφέρουμε περισσότερο, να ερχόμαστε σε ουσιαστική επικοινωνία με τον διπλανό μας? Είναι πίστη, είναι έθιμο, είναι κάποια άλλη ανάγκη μας, είναι όλα μαζί, είναι τίποτα από όλα αυτά? Είναι όλα μαζί, νομίζω. Καταρχάς, τα Χριστούγεννα είναι είπατε τη λέξη πυρήνας και καρπός του ανθρώπου, αν το θυμάμαι καλά. Σωστά. Είναι μια γιορτή η οποία στον θρησκευτικό της πυρήνα, εγώ αυτό να περιγράψω, έχει ένα πολύ μεγάλο στοιχείο για τον άνθρωπο. Είναι η προοπτική του ανθρώπου και το τι είναι ο άνθρωπος διαφέρει από το Πάσχα. Το Πάσχα τονίζει τη χαρά, τη ζωή, κάτι άλλο. Εδώ στα Χριστούγεννα, αυτό που ζούμε στην Εκκλησία, θα πω λίγα γι' αυτό, είναι το θεολογικό δηλαδή περιεχόμενο, είναι κάτι που απλά διατυπώνεται αλλά δύσκολα συλλαμβάνεται. Είναι ότι ο Θεός γίνεται άνθρωπος, για κάποιο λόγο, για να μπορέσει ο άνθρωπος να κινηθεί προς τον Θεό. Όχι ηθικά, υπαρξιακά, πνευματικά. Αυτό δεν το καλό καταλαβαίνω κι εγώ και παρά το ότι μην μου κάνετε καμιά δύσκολη ερώτηση γιατί δεν θα ξέρω να απαντήσω, αλλά όμως το δέχομαι σαν κάτι πάρα πολύ δυνατό. Να δω ποια είναι η προοπτική μου. Είναι το να ζήσω λίγα χρόνια και μετά να τελειώσω με καλά έργα ή είναι κάτι παραπάνω? Και να το πω απλά. Ή ο Θεός υπάρχει
και του αξίζουν τα πάντα, αν συμβαίνει αυτό που γιορτάζουμε, ή όχι, και να τελειώνει το παραμύθι. Και εμείς ζούμε ότι υπάρχει. Και το προσπαθούμε να κάνουμε ένα πείραμα. Καρπός αυτού του πράγματος είναι ο εορτασμός. Η απλή χαρά του απλού κόσμου. Είναι επίσης η αγάπη που αναφέρατε. Το ενδιαφέρον για τον άλλον. Σκέφτομαι ότι μου δίνει εμένα ο Θεός αυτή τη δυνατότητα και εγώ καθώς κινούμαι προς αυτό πρέπει κάτι να βγάλω. Και αυτό που μου βγαίνει είναι ανταπόκριση στη δική του αγάπη. Ναι, αλλά θέλω κάπως να καταλάβω πού θα τον βρω τον Θεό. Το ψάχνω στα πρόσωπα των διαφόρων ανθρώπων γύρω μου. Και μου το λέει λίγο η χριστιανική διδασκαλία, το Ευαγγέλιο. Άρα το να πούμε το δεύτερο πράγμα, το πρώτο είναι η πίστη σε κάτι θεϊκό για τον άνθρωπο προς την προοπτική του. Και το δεύτερο είναι η αγάπη, η οποία επεκράτησε να υπάρχει αυτές τις μέρες με ένα ιδιαίτερο χρώμα. Το να μην μπορώ να είμαι μόνος μου, να είναι σαν κοινωνία, σαν ενδιαφέρον, σαν εσωτερική ανάγκη, είπατε και τη λέξη ανάγκη, να μπορέσω να συνεορτάσω. Αυτό κάπως νομίζω ότι θα μπορούσε να αποτελέσει ένα θεωρητικό υπόβαθρο στο πώς κανείς συναντά τον πυρήνα και τον καρπό του μέσα του. Και έτσι αναπτύσσεται σιγά σιγά όλο αυτό το εξωτερικό στοιχείο του όμορφου εορτασμού που έχει τα φωτάκια, το στολισμό, το κοινό τραπέζι, μπαίνω στα χωράφια σου, το καλό φαγητό, το μαζί, το να χαρούμε, το να τραγουδήσουμε, το να πούμε τα κάλαντα και ταυτόχρονα στο μέτρο που ο καθένας μπορεί να ψηλαφίσει λίγο υπαρξιακά τον εαυτό του. Να σταματήσω εδώ. Θα κάνω μια συναφή ερώτηση, αν μου επιτρέπετε, στον Αλέξανδρο, και ούτως ή άλλως θέσατε όλο το οικοδόμημα για τη σημερινή μας συζήτηση. Το θρησκευτικό μέρος. Έχει το υπαρξιακό, άρα αυτό που συνδέεται με την υπόστασή μας τελικά. Ο Αλέξανδρος ως σεφ έχει και... Μάλλον δεν μπορούμε να αποκόψουμε από την επαγγελματική σου ιδιότητα την δράση σου ως άνθρωπος που νοιάζεσαι για τους συνανθρώπους σου. Συμμετέχεις σε πάρα πολλές προσπάθειες οργανισμών, όπως είναι το Μπορούμε, όπως είναι το WWF, προσφέροντας μέσω του φαγητού βοήθεια σε ανθρώπους που το έχουν περισσότερο ανάγκη. Ποιο είναι, κατά τη γνώμη σου, και το έθεσε λίγο και ο Σεβασμιότατος προηγουμένως, το απαραίτητο εκείνο συστατικό για ένα επιτυχημένο, καλό γεύμα? Καταρχήν, πριν απαντήσω στην ερώτησή σας, εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω το Ίδρυμα για την πρόσκληση που μου κάνατε να είμαι εδώ στους διαλόγους και να έχω την χαρά και την τιμή να είμαι μαζί με τον Σεβασμιότατο να κάνουμε έναν τέτοιο διάλογο. Άρα σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό και να βρίσκομαι και σε αυτόν το χώρο που με τόσο κόπο έχει φτιαχτεί από πολύ κόσμο, έτσι. Να έλθω λοιπόν στην ερώτησή σας. Το να προσφέρεις, καταρχήν, θέλει αγάπη. Είναι το νούμερο 1. Όταν μαγειρεύεις, λοιπόν, πολλές φορές με ρωτάνε πώς πετυχαίνουν συνταγές. Αν δεν βάλεις αγάπη στο φαγητό σου ή αν δεν έχεις το κέφι, δεν πρόκειται να βγει καλή συνταγή. Και γι' αυτό πολλές φορές λέω ότι αν δεν έχετε κέφι, αφήστε το σήμερα, δεν πειράζει. Αυτό που λέμε, ακόμα πάρτε και delivery. Άρα, όταν προσφέρουμε φαγητό, επειδή πάω σε συσίτια, βλέπω πως μαγειρεύουν, μπορούμε να δούμε ότι κάπου γίνεται λίγο πιο, θα έλεγα, διαδικαστικά, να το πω πολύ απλά, δηλαδή παίρνουμε το κρέας, τις πατάτες, τις βάζουμε σε ένα μπολ, δίνουμε στον κόσμο να φάει, γιατί αυτή είναι η ανάγκη. Θα μπορούσα να φέρω ένα παράδειγμα, ας με συγχωρέσει ο Δήμαρχος Αθηναίων, αλλά το συσίτιο του Δήμου στην οδό Σοφοκλέους, το οποίο είναι κάθε μέρα στις, αν δεν απατώμε, ή 12 παρατέταρτο ή 12 και 4. 12 με 1.
όπου υπάρχει συνοστισμός. Εκεί το φαγητό είναι λίγο πιο διαδικαστικό. Από τις πληροφορίες που έχω, συνήθως τα συσίτια που κάνει η Εκκλησία, επειδή μαγειρεύουν πολλές φορές γυναίκες, εκεί στο φαγητό μπαίνει λίγο περισσότερη αγάπη. Και έρχομαι λοιπόν και παραλληλίζω πολλές φορές, το είχα πει και στο Σεβασμιότατο, μπορείς να πας σε μια εκκλησία, να πας στη Μητρόπολη, εντάξει, η οποία είναι φτιαγμένη, ζωγραφισμένη, με φοβερές αγιογραφίες, πολύτιμα αντικείμενα, και να ακούσεις τη λειτουργία το πρωί. Αντίστοιχα, μπορείς να πας σε ένα ξοκλήσι, θα πω εγώ, στο μοναστήρι, στο Τρίκερι που έχω κάνει Πάσχα, στον παγαστικό κόλπο, που δεν είναι ακριβώς όπως είναι μια Μητρόπολη, αλλά και εκεί η λειτουργία θα είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Εντάξει? Άρα, γιατί σε ένα συσίτιο να δίνουμε διαδικαστικά, να το παραλληλήσω, και σε ένα άλλο να μην μαγειρέψουμε σωστά. Και η διαφορά ποια είναι? Ότι θα πρέπει και στα δύο να βάλουμε λίγα μπαχαρικά στη μαγειρική μας, να βάλουμε ένα λαχανικό παραπάνω εκτός από την κλασική πατάτα ή το κλασικό ζυμαρικό, και τα δύο να τα κάνουμε με αγάπη. Άρα, μια λειτουργία που γίνεται σε μια Μητρόπολη, σε ένα μικρό ξοκλήσι, ο πάτερ το κάνει ακριβώς με την ίδια αγάπη και με την ίδια κατάνοιξη, το ίδιο θα πρέπει και το φαγητό να το μαγειρεύουμε με την ίδια αγάπη και κατάνοιξη προς τον συνάνθρωπό μας, το οποίο θα δώσουμε. Και εδώ θέλω να σταθώ και να πω, δεν είναι μόνο το συσίτιο, γιατί μέσα από διάφορες οργανώσεις, εγώ είμαι πιο κοντά και συνεργάζομαι πολύ με την οργάνωση Μπορούμε, όπου δίνουμε αρκετές μερίδες φαγητό. Το φαγητό που φτιάχνουμε, το φτιάχνουμε με αγάπη και βάζουμε ό,τι μπορούμε περισσότερο. Έστω και μία μερίδα να είναι αυτή που θα δώσουμε, πρέπει να είναι σαν να τη δίνουμε, εγώ αυτό που λέω, είναι σαν να τη δίνουμε στο παιδί μας, σαν να τη δίνουμε στη φιλενάδα μας, σαν να τη δίνουμε στην άρρωστη μητέρα μας όταν είναι 85 χρονών. Θα το φτιάξουμε αυτό το φαγητό και θα το φτιάξουμε με αγάπη. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Φαγητό με αγάπη, και άρα η μάζοξη, αν θέλετε, γύρω από το τραπέζι τις ημέρες των γιορτών είναι πιο πολύ μήπως μια ανάγκη μας να, εντός εισαγωγικών, καταναλώσουμε συντροφικότητα? Να σας πω ένα παράδειγμα, μια ιστορία. Προετών με ειδοποίησαν ότι κάτω στα γραφεία ήρθε κάποιος κύριος, ο οποίος ζητούσε επίμονα να με συναντήσει. Αυτό που έλεγε είναι ότι είχε ένα βάρος μέσα στη συνείδησή του και ήθελε οπωσδήποτε να μου το εναποθέσει. Τον δέχτηκα λοιπόν και ανέβηκε ο άνθρωπος, ήταν ένας 75 περίπου, και μου λέει, να σας πω, λέει, λίγο κάτι, πάτερ μου. Έχω ένα βάρος στη συνείδησή μου. Πηγαίνω και τρώω κάπου σε ένα από τα συσίτια της Μητροπόλεως. Αλλά δεν έχω ανάγκη οικονομική. Εγώ είμαι, δόξα τω Θεώ, σε μια κατάσταση που μπορώ να τα βγάλω πέρα. Αλλά δεν μπορώ να είμαι μόνος μου. Να τρώω κάθε μέρα το ίδιο φαγητό, ένα μου το φέρανε, ξέρω, το μαγείρεψα, φάω 4 μέρες το ίδιο. Ούτε να είναι κρύο, ούτε να είμαι μόνος μου. Δεν με πειράζει που είναι απλοί άνθρωποι αυτοί που ίσως μαζεύονται εκεί να φάνε, αλλά νιώθω συντροφικότητα. Μου λείπει. Παρά τα αυτά αισθάνομαι ότι τρώω το φαγητό ενός άλλου ανθρώπου. Του λέω, αυτό που είπατε, εσύ δεν έχεις ανάγκη από ένα κομμάτι ψωμί. Έχεις ανάγκη από αυτό. Και το περιβάλλον αυτό στο οποίο βρίσκεσαι σου το προσφέρει. Θα πας να φας αυτό. Και μη στεναχωριέσαι. Το άλλο το φαγητό το βολεύουμε. Τέλος πάντων του λέω, πού πηγαίνεις? Μου λέει, δεν χρειάζεται να σας πω. Καλά, του λέω, το όνομά σου γιατί μου έδωσε κάτι. Λέει, το ξέρει ο Θεός. Εντάξει. Φεύγει ο άνθρωπος. Θα σας το πω. Άφησε 109.000 ευρώ.
απίστευτα, δεν ξέρω και τι να τα κάνω. Σαν πώς να τα τακτοποιήσω. Αυτός, πες, μπορείς να με διακόψεις. Όχι, ήθελα να πω ότι και αυτός ο άνθρωπος πίναγε, αλλά είχε μια διαφορετική πείνα. Είχε πείνα στη μοναξιά, έτσι, δηλαδή πίναγε από αυτό το πράγμα. Εγώ φοβόμουν βέβαια ότι μπορεί να αισθάνεται ότι χάνει την αξιοπρέπειά του ή να του αναπτύσσονται μέσα στην καρδιά ενοχικά χαρακτηριστικά σαν αυτό που περιέγραψε. Και προσπάθησα να δω πώς θα το διαχειριστούμε όλο το θέμα και είπαμε ότι είναι η τελευταία λύση το συσίτιο αυτού του τύπου. Θα μπορούσαμε να τους πάρουμε στα σπίτια μας τους ανθρώπους τους μοναχικούς. Τι ωραίο πράγμα. Και το κάνουν κάποιοι. Βρήκαμε οικογένειες οι οποίες είναι ανοιχτές στο να δεχθούν τον ξένο ως οικείο τουλάχιστον για εκείνη τη μέρα και να του δώσουν τη συντροφικότητα. Και τα περιστατικά που φτάνουν σε μένα είναι συγκινητικά. Να κάθεται άνθρωπος να τον καλέσεις, ας πούμε, στη γιορτή να έρθει και να μην μπορεί να φάει. Απλώς να κλαίει, να βουρκώνει, γιατί κάποιος τον σκέφτηκε, κάποιος τον κάλεσε. Τι ωραίο πράγμα, τι ωραίο. Και εδώ να πούμε, είναι διάλογο κάνουμε. Πιστεύω ότι είναι πολύ βασικό στις μέρες μας, εγώ είμαι παιδί χωρισμένων γονιών, το ότι τα πιο πολλά ζευγάρια, πάνω από τις 50, νομίζω μέσα από το Δικηγορικό Σύλλογο Αθηνών, υπάρχει ένα ποσοστό ότι πάνω από τα 50% των ζευγαριών είναι χωρισμένα. Όταν λοιπόν χωρίζεις, όσο μεγαλώνεις, υπάρχει μοναξιά. Γι' αυτό λοιπόν και υπάρχουν και πολύ μεγάλοι άνθρωποι, τώρα πάνω από τα 70-75, που έχουν χωρίσει και είναι μόνοι. Και δεν είναι ότι έχουν ανάγκη οικονομική, αλλά είναι μόνοι και έχουν θέμα μοναξιάς. Και φαντάζομαι ότι ίσως να ήταν... Υπάρχουν τα Χριστούγεννα της χαράς, της εφορίας. Υπάρχουν και τα Χριστούγεννα της θλίψης, της μοναχικότητας, του πένθους, του φόβου της απώλειας και του αποχωρισμού από αγαπημένους ανθρώπους, που είναι ένα εξίσου δυστυχώς συνηθισμένο φαινόμενο μέσα στη ζωή μας και αυτό. Είναι όμως και ένα, κατά κάποιο τρόπο, παράδοξο, αν σκεφτούμε ότι τα Χριστούγεννα είναι η γέννηση του Χριστού, γέννα, δημιουργία, γέννηση καινούρια ζωής. Θα ήθελα να μας πείτε, σεβασμιότατε, πώς μπορεί να βιώσει τα Χριστούγεννα κάποιος που βρίσκεται σε στενή επαφή με το πένθος και με την προοπτική της απώλειας, σε ένα τέτοιο κλίμα γενικευμένης χαράς. Ωστόσο, επιτρέψτε μας πρώτα να δείξουμε ένα βίντεο για να συστήσουμε και στον κόσμο που μπορεί να μην το ξέρει το έργο της Γαλιλαίας, του οργανισμού που δημιουργήσατε και που προσφέρει υπηρεσίες παρηγορητικής, ανακουφιστικής φροντίδας σε ανθρώπους που είναι σοβαρά ασθενείς. Να δούμε παρακαλώ το βίντεο της Γαλιλαίας. Εγώ είμαι ασθενής εδώ και 3 χρόνια. Πολύ μεγάλη φροντίδα μου έχει προσφέρει, γιατί ήμουνα σε πάρα πολύ δύσκολη καταστάσεις. Δεν περιμένανε καταρχάς να ζω. Για μένα η Γαλιλαία είναι η οικογένειά μου. Έτσι το αισθάνομαι. Χάρη στη Γαλιλαία εγώ ζω. Εδώ δεν είσαι για να πεθάνεις. Εδώ είσαι για να ζήσεις. Θέλουμε να είσαι ζωντανός όπως και όλοι να είμαστε ζωντανοί. Εμείς δίνουμε αγώνα ζωής. Ανακουφίζω σημαίνει ξελαφρώνω, βάζω πλάτη, σηκώνω βάρος στο Γολγοθά ενός ανθρώπου. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε ανθρώπους στα μάτια των οποίων ο θάνατος είναι σε ορατή απόσταση. Και έρχεται μια αγκαλιά και αν είναι δυνατόν, το κάνει, θέλει να αντικαταστήσει την θλίψη με χαρά, το σκοτάδι με φως, να δώσει ελπίδα, ζωή. Η Γαλιλαία είναι πια ο τόπος όπου για πρώτη φορά ασθενείς με καρκίνο και οι οικογένειές τους θα βρουν στέγη και ανθρώπους με τους οποίους θα μοιραστούν το βάρος της ασθένειας, θα βρουν συμπαράσταση και φροντίδα, θα βρουν ανακούφιση στα ψυχικά και σωματικά συμπτώματα της νόσου. Αυτό που χαρακτηρίζει την όλη προσπάθεια της φροντίδας
ονομάζεται ολιστική φροντίδα, που σημαίνει και από τα φυσικά συμπτώματα, δηλαδή την κατάπτωση του οργανισμού, συν την φροντίδα για την ψυχική ανόρθωση των ανθρώπων, συν η αντιμετώπιση των κοινωνικών προβλημάτων, και αγκαλιάζει η Γαλιλαία ταυτόχρονα και τους συγγενείς, όλη την οικογένεια. Ήταν το 2010 όταν ξεκίνησαν οι εργασίες ανέγερσης στην περιοχή των Σπάτων του πρώτου ξενώνα ανακούφισης στην Ελλάδα για ασθενείς με καρκίνο. Ιδέα που εμπνεύστηκε ο Μητροπολίτης Μεσογείας και Λαβρεωτικής Νικόλαος. Είχε προηγηθεί η μονάδα ανακουφιστικής ιατρικής, όπου 8 χρόνια τώρα μια εξειδικευμένη ομάδα γιατρών, νοσηλευτών και ψυχολόγων προσέφερε κατοίκον ιατρική φροντίδα και ψυχολογική στήριξη σε πάνω από 700 καρκινοπαθείς και στις οικογένειές τους. Το όνειρο όμως του Μητροπολίτη Νικόλαου ήταν να γίνει ένας ξενώνας ανακούφισης, ένα σπίτι παρηγορητικής φροντίδας. Έτσι, με τη βοήθεια πάνω από 3.500 δωρητών, γεννήθηκε η Γαλιλαία. Είναι μια μονάδα που δεν υπάρχει κάποια άλλη παρόμοια στην Ελλάδα, και αυτό γιατί έχει μια ομάδα που τη λέμε διεπιστημονική. Βλέπει ολιστικά τον άνθρωπο και την οικογένειά του και αντιμετωπίζει προβλήματα οργανικά, ψυχολογικά, κοινωνικά, πρακτικά προβλήματα, αλλά και πνευματικά στην καθημερινότητά τους. Η Γαλιλαία είναι ο πρώτος ξενώνας ανακουφιστικής ιατρικής στην Ελλάδα για καρκινοπαθείς και ασθενείς που πάσχουν από την νόσο του κινητικού νευρώνα. Εκεί οι πάσχοντες και οι συγγενείς τους θα έχουν έναν χώρο ο οποίος θα προσφέρει την ασφάλεια ενός νοσοκομείου, την άνεση ενός σπιτιού και κυρίως τη θαλπορή μιας μεγάλης οικογένειας. 36 γιατροί, νοσηλευτές, ψυχολόγοι, κοινωνικοί λειτουργοί, ιερείς, αλλά και ένα μεγάλο δίκτυο εκπαιδευμένων εθελοντών θα βρίσκονται 24 ώρες το 24ωρο στο πλευρό των ασθενών και των οικείων τους σε όλο το δύσκολο ταξίδι της νόσου, από την διάγνωση μέχρι την ύφεση ή την υποτροπή και το τελικό στάδιο. Ένα βασικό στοιχείο είναι ότι θέλουμε το πρόγραμμα μας αυτό να έχει νεανικότητα. Εγώ πήρα ένα ρίσκο, μου έγινε μια παρατήρηση. Θα πάρουμε πεπειραμένους ή νέα παιδιά? Οι μεγάλοι είναι αλλιώς μαθημένοι, δεν είναι εύπλαστοι. Και εγώ νιώθω νέος. Νιώθω νεανικός, όχι νέος. Δηλαδή δεν μπορώ να σταθώ στο ίδιο. Η δημιουργία μου φαίνεται ότι είναι πολύ δυνατό στοιχείο ζωής στον άνθρωπο. Ένας φωτισμένος οραματιστής που αναζητά πάντα το καινοτόμο. Ένας χαρισματικός επιστήμονας της φυσικής, της αστροφυσικής και της ιατρικής που προτίμησε να αφήσει τη σπουδαία του πορεία στο Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ, το MIT και την NASA και να ψάξει το φως στο δρόμο του Θεού. Είμαστε ευγνώμονες για την εμπιστοσύνη που έδωσε στο να μπορέσουμε με επιστημονικά δεδομένα να στήσουμε όλη αυτή την προσπάθεια, αλλά ταυτόχρονα μας έδωσε και την πνευματική διάσταση του έργου που κάνουμε. Η συνεργασία μας με τη Γαλιλαία ξεκίνησε το 2010, όταν και τους υποστηρίξαμε με την αγορά παραϊατρικού εξοπλισμού και την αγορά ενός οχήματος, προκειμένου να υποστηριχθεί το πρόγραμμα κατοίκων φροντίδας. Ανανεώσαμε τη συνεργασία μας με τη Γαλλία το 2016, όταν και συμβάλαμε στην αγορά του ξενοδοχειακού εξοπλισμού για το κέντρο ανακουφιστικής φροντίδας. Η ανακουφιστική φροντίδα δυστυχώς βρίσκεται στα σπάργανα στη χώρα μας. Η Γαλιλαία πρωτοπορεί όμως. Παρέχει τις τόσο σημαντικές υπηρεσίες στους ασθενείς και στους συνανθρώπους τους, προκειμένου να ζήσουν όσο καλύτερα τον τελευταίο και ίσως πολύτιμο χρόνο της ζωής τους. Έγινε η πρώτη μονάδα, μας μένει τώρα να δουλέψουμε σωστά και ποιοτικά. Εμένα στο μυαλό μου είναι το επόμενο βήμα, δεν είναι το ως τώρα. Στέκομαι με ευγνωμοσύνη για το τι έχει γίνει ως τώρα, αλλά ο ενθουσιασμός, η όρεξη δεν πρέπει να λείψει, δεν πρέπει να επικρατήσει μια κόπωση και μια ικανοποίηση. Πώς μπορεί να βιώσει ένας ασθενής που γνωρίζει ότι δεν θα αναρρώσει? Και οι δικοί του άνθρωποι, πώς βιώνουν τις ημέρες των Χριστουγέννων? Θα ήταν θρασί να απαντήσω εγώ σε αυτό το ερώτημα που δεν μου έχει συμβεί. Να μεταφέρω τη δική τους εμπειρία και το δικό τους εσωτερικό προβληματισμό. Παρά το γεγονός ότι
δεν ντρέπομαι να σας πω ότι εγώ τις μεγάλες γιορτές τις περνάω στα νοσοκομεία. Και τις περνάω με αυτούς τους ανθρώπους. Πάσχα ξεκινώ με τα κημητήρια και καταλήγω με τα νοσοκομεία και το απόγευμα ανοίγω τη Μητρόπολη και έρχεται όλος ο κόσμος. Όλες οι φάσεις. Αν με ρωτούσατε πού βρίσκεις πιο πολύ αλήθεια, στους πενθούντες στα κημητήρια, κυρίως πηγαίνω σε τάφους με νοπά πένθη ή με θανάτους παιδιών, σε τάφους παιδιών. Και δεν λέω τίποτα. Δεν πάω να κάνω κήρυγμα. Πηγαίνω να σταθώ δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους. Για κάποιο λόγο διαπιστώνω ότι το μαζί είναι ένα πάρα πολύ δυνατό φάρμακο. Και παρηγορητικό, αλλά είναι και θεραπευτικό. Κατά κάποιο τρόπο αυτή η συντροφικότητα, το ότι κάποιος αγνά άδολα, χωρίς κάτι να περιμένει, περνάει λίγη ώρα μαζί με αυτούς τους ανθρώπους με σεβασμό, τους παίρνει αυτό το πρόβλημα. Και κάτι άλλο, όχι μόνο για εκείνη τη στιγμή, αλλά και για περισσότερο. Εδώ έχουμε κάποιους, μπορούν να το επιβεβαιώσουν, ας πούμε, όταν έρχεται ένας άνθρωπος και μπαίνει στο πρόγραμμα αυτό της Γαλιλαίας με βαθιά κατάθλιψη. Και καθώς προχωρεί και δυστυχώς σε κάποιες περιπτώσεις αναστέλλεται η εξέλιξη της ασθένειας, σε κάποιες άλλες όμως δεν συμβαίνει αυτό και φτάνει να πλησιάζει προς το θάνατο και λέει «Σας ευχαριστώ πολύ διότι με βοηθήσατε να πεθάνω υγιής». Παρεμβαίνουμε εμείς και λέμε «Όχι, δεν θέλουμε να πεθάνεις ούτε εσύ ούτε εμείς». Αυτό που είπα λίγο μισό ήταν ότι θέλουμε εμείς εδώ είμαστε να υπηρετήσουμε τη ζωή. Γι' αυτό και θέλω πολύ να ευχαριστήσω το Ίδρυμα Σταύρος Νάρχος, κύριε Ζερβάκη. Ήσασταν από την αρχή που μας μπρώξατε. Βέβαια θα πω και κάτι. Εμείς δεν στηριχθήκαμε μόνο στο Ίδρυμα. Στηριχθήκαμε στο να πάρουμε την αρχική ταχύτητα, την αρχική όθηση. Είχαμε 23 χορηγούς. Το οποίο γιατί θέλαμε να είναι πολλών το έργο. Να μην μπορώ εγώ να υπερηφανευθώ και να πω ότι ξέρω εγώ ότι το δικό μου όραμα... Εντάξει, εγώ βάλω το όραμα. Κάποιοι βάλανε άλλα πράγματα. Εσείς σας που με βάλατε την εμπιστοσύνη σε εμάς χωρίς να μας ξέρετε. Εγώ δεν ξέρω αν θα το έκανα. Μάλλον δεν θα το έκανα. Έρχονται λοιπόν αυτοί όλοι οι φορείς και κάπως μας βοηθούν. Και έρχεται μετά το Ίδρυμα Νάρχος και δεν κάνει μόνο τον ξενοδοχειακό εξοπλισμό, κάνατε όλον τον εξοπλισμό, ο οποίος είναι και ο ιατρικός εξαιρετικός. Θα επανέλθω όμως λίγο στο ερώτημά σας. Αυτό το μαζί είναι, θυμάμαι που είχα κάποτε ακούσει αυτό που λέει ότι μοιρασμένη χαρά, διπλή χαρά. Μοιρασμένη λύπη, μισή λύπη. Τι ωραίο που είναι. Πολύ. Είναι. Λοιπόν, εγώ πηγαίνω στα νοσοκομεία και βρίσκω ανθρώπους, για να είναι τέτοιες μέρες στο νοσοκομείο, σημαίνει ότι είναι σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Τώρα θα κάνουμε Πάσχα με αυτούς τους ανθρώπους που θα έρχονται στον δικό μας τον Ξενώνα να μείνουν και μαζί θα μοιραζόμαστε. Νομίζω ότι και η αγάπη ανακουφίζει και με έναν μυστικό τρόπο η πίστη. Όπως, δεν θέλω να μειώσω, η φροντίδα και του υλικού φαγητού. Μπορεί να μην μπορεί να φάει και του πηγαίνει σε ένα εξαιρετικά φροντισμένο φαγητό. Δεν λειτουργεί σε μια χρηστική, οφειλημιστική λογική. Του πηγαίνω, επειδή δεν μπορεί να φάει, του πηγαίνω ένα τίποτα. Μπορώ μια σκέτη σούπα. Δίπλα στη σούπα ένα εξαιρετικό φαγητό. Μα να το θέλει και να μην το μπορεί. Συνήθως δεν το θέλει, δεν έχει όρεξη. Αλλά θα δακρύσει από το ότι του δίνουμε αυτό που θα έτρωγε αν ήταν υγιής. Τον φροντίσαμε, τον σκεπτίζαμε. Και ένα άλλο μικρό πραγματάκι και θα πείτε εσείς, συγγνώμη. Το ίδιο εμείς θέλαμε στον Ξενώνα. Ο Ξενώνας θέλαμε να θυμίζει ζωή όσο δεν βρίσκει πουθενά άλλου.
θα με συγχωρέσετε, πιο ζωντανός και από το κέντρο εδώ πολιτισμού του Νιάρχου να είναι. Είχα τέτοια φιλοδοξία. Ευτυχώς δεν έχετε τα 2,5 εκατομμύρια επισκέπτες. Ευτυχώς. Πάντως, αυτό το πράγμα, γι' αυτό είπα, ας πούμε, επέμενα στα νέα παιδιά. Ένα νέο παιδί, πώς είναι γεμάτο ζωή. Όταν τον βλέπω εγώ που είμαι σε χάλια κατάσταση, παίρνω από τη ζωντάνια του, από τη φρεσκάδα του, από την νεανικότητά του. Θα μου χαμογελάσει, θα μου κάνει. Ο μεγάλος θα μου μεταφέρει λίγο κόπο, λίγο συμβιβασμό, λίγο τέτοια πραγματάκια. Και να σας πω και μια άλλη αμαρτία. Κοιτάζω λίγο και τις φάτσες τους. Να είναι χαρούμενες. Να πάρουν κανένα καταπληκτικό επιστήμονα που είναι κατσουφιασμένος, δεν τον θέλω. Εκεί πρέπει να είναι χαμογελαστός, να βγάζει όρεξη, ενθουσιασμό. Να έχει κέφι. Να έχει κέφι, αυτός μπορεί να μαγειρέψει και καλά. Έτσι. Αλέξανδρε, αυξάνονται, πιστεύεις, και από αυτό που βλέπεις και εσύ με την δική σου δράση σε συνεργασία με οργανισμούς πολλούς, οξύνονται τα αντανακλαστικά μας τα τελευταία χρόνια στο να προσφέρουμε, στο να δώσουμε και στον συνάνθρωπό μας, ή μήπως έχουμε αδρανοποιηθεί από την πολλή πληροφορία που λαμβάνουμε από πάρα πολλές κατευθύνσεις? Βλέποντας μέσα από το δικό μου χώρο, θα έλεγα, από το Αλέξανδρο Παπανδρέου Cooking Studio, το οποίο εμείς κάνουμε σεμινάρια και προσφέρουμε το χώρο έτσι ώστε να έρθουν είτε εταιρείες να μαγειρέψουμε μαζί και αυτό που θα μαγειρέψουμε να το προσφέρουμε. Βλέπουμε ότι τα τελευταία, θα έλεγα, 3-4 χρόνια και με την κρίση, μεγάλες εταιρείες θέλουν να προσφέρουν και υπάρχει μια έξαρση σε αυτό. Εδώ βέβαια εγώ έχω ένα μικρό παράπονο ότι αυτή η έξαρση έρχεται στις συγκεκριμένες μέρες, οι οποίες είναι από τις 10-12 Δεκεμβρίου μέχρι σήμερα αύριο. Άρα εγώ τους το λέω, εντάξει, να μαγειρέψουμε, να προσφέρουμε 100, 150, 200 μερίδες όπου θα τις προσφέρει το μπορούμε ή κάποιο συσίτιο. Αλλά κάθε φορά τους λέω, Πάτερ, ότι τώρα... Με λες Πάτερ και όχι σεβασμιότατο. Ναι, Πάτερ. Μας δώσατε το ελεύθερο στην πρώτη μας συνάντηση. Σωστά, στην πρώτη συνάντηση στα γραφεία του Ιδρύματος μας είχατε δώσει το ελεύθερο, αν και πάλι όταν σας είχα δει στην είσοδο, νομίζω Πάτερ σας είχα πει και την πρώτη φορά. Δεν ξέρω αν έκανες αυτή την αμαρτία, αλλά είναι καλή αμαρτία. Σεβασμιότατε, λοιπόν. Έλεγα ότι... Είπα λοιπόν ότι την επόμενη χρονιά, άμα θέλετε να έρθετε, θα έρθετε το Φεβρουάριο, θα έρθετε τον Ιούνιο, θα έρθετε το Σεπτέμβριο, γιατί το να προσφέρουμε φαγητό, ο κόσμος δεν το χρειάζεται μόνο αυτές τις 10 μέρες, το χρειάζεται 365 μέρες το χρόνο. Υπάρχει κόσμος ο οποίος μπορεί να ζούμε σε μια πολυκατοικία στην Αγία Παρασκευή, στα Πατήσια, στην Κυψέλη, στο Φάληρο, στο Μοσχάτο. Και μπορεί να υπάρχει κόσμος στην πολυκατοικία σας που ζείτε, ακριβώς στον ίδιο όροφο ή στον από κάτω, που να έχει ανάγκη από φαγητό και εσείς να μην το ξέρετε. Και εκεί πέρα να πηγαίνει φαγητό σε αυτόν τον άνθρωπο και να μην το ξέρει κανένας. Όπως αντίστοιχα πήγαινε ο άνθρωπος που μας αναφέρεται και πήγαινε στο σίτιο και έτρωγε, υπάρχει κόσμος που έχει ανάγκη, που θα πω τη λέξη πεινάει, εντάξει, υποσιτίζεται δηλαδή, και δεν το γνωρίζουμε καθόλου. Άρα θα πρέπει οι εταιρείες ή μεμονωμένα όποιος θέλει να προσφέρει, να μην το σκέφτεται αυτό μόνο αυτές τις Άγιες μέρες των Χριστουγέννων, όπου είναι όλα ωραία φωτισμένα, το δέντρο, τα φωτάκια όπως είπατε, αλλά και όλες οι υπόλοιπες μέρες του χρόνου. Και με σεβασμό στην αξιοπρέπεια. Το φαγητό είναι μία από τις βασικές ανάγκες του ανθρώπου. Είναι ο ύπνος, είναι το φαγητό, είναι το νερό. Εντάξει, και δεν χρειάζεται, ο άνθρωπος μπορεί να φάει λίγο. Εσείς φαντάζομαι, σεβασμιότατε, το γνωρίζετε πολύ καλά. Έχετε ζήσει και στο Άγιο Όρος και γενικώς τρώτε... Έχω μπρελίτσα λίγο. Ναι, τρώτε... Γενικώς όμως τρώτε πιο λιτά. Μπορείς να μην φας 3 φορές την ημέρα, αν και το σωστό είναι τα 5 γεύματα την ημέρα, αλλά και με λίγο φαγητό μπορείς να επιζήσεις. Το θέμα είναι ότι υπάρχει κόσμος που δεν έχει ούτε αυτό το λίγο φαγητό. Και όχι μόνο αυτές τις ημέρες, όλες τις ημέρες του χρόνου. Να πω κάτι στο ερώτημά σας. Εγώ
Ακριβώς ψάχνουμε μέσα να δω αν ευαισθητοποιούμαστε περισσότερο σε αυτό ή αν έχουμε κουραστεί. Γιατί ένα σύνδρομο της κρίσεως, της κοινωνίας της κρίσεως είναι η κόπωση. Δεν έχουμε κουράγιο για να κάνουμε κάτι. Παρά τα αυτά, αν πάρουμε τα νούμερα, θα δούμε ότι υπάρχει μια αύξηση στη διάθεση της προσφοράς. Υπάρχει κρυμμένη δυνατότητα που με τον κατάλληλο μηχανισμό χειρισμό έρχεται στην επιφάνεια και με τον κατάλληλο μηχανισμό και το φρόνημα μπορεί να αξιοποιηθεί. Έτσι, επί παραδείγματι, η ανάγκη πίεσε και αυτή τη στιγμή μόνο μέσω της Εκκλησίας, πανελλαδικώς, δίδονται περίπου 250 χιλιάδες μερίδες κάθε μέρα. Σε όλη την Ελλάδα. Αυτό σημαίνει μια πάτρα, τρώει κάθε μέρα. Αυτό δεν το δίνει η Εκκλησία. Όχι. Ανοίγει ένα ντουλάπι και βγάζει μακαρόνια και δίνει. Το δίνει ο λαός. Διότι απλώς η Εκκλησία θέτει στην υπηρεσία των αναγκών και του λαού το μηχανισμό της. Υπάρχει ένα δίκτυο των Μητροπόλεων, 80 Μητροπόλεις. Και υπάρχουν, 10.000 ενορίες. Και κάθε ενορία έχει από 10 εθελοντές, τα συμβούλια, τα φιλόπτωχα κτλ. Αυτομάτως δημιουργείται ένα τεράστιο νούμερο. Εμείς έχουμε, ας πούμε, 700. Εγώ να βήξω 700 άνθρωποι κινητοποιούνται αμέσως. Αυτοί πρέπει να αξιοποιηθούν σωστά. Ή εγώ με ενοχλούσε ο δίσκος, το παγκάρι, ξέρω εγώ αυτά. Και τα απειγόρευσα. Ήταν λάθος μου οικονομικό. Διότι τώρα, να ξέρετε, με το τίποτε που θα βάλουν κάποιοι άνθρωποι, κάποιες φορές μέσα στο χρόνο, στη δική μας τη Μητρόπολη, ένα 500.000 χάνονται έτσι. Από αυτό και μόνο. 500.000. Κάνεις ότι... Αλλά δεν θα το επαναφέρω. Δεν μ' αρέσει καθόλου μες στη λειτουργία ντούκου. Να βρούμε άλλους τρόπους. Θα μπορούσε να βρούμε λοιπόν άλλους τρόπους με τους οποίους δίνοντας από €1 τα σιδεράκια που μας περισσεύουν, να τα μαζέψουμε και να τα αξιοποιήσουμε. Προστατεύοντας έτσι όμως και την αξιοπρέπεια που είπατε. Πρέπει να χαρούν οι άνθρωποι, δεν πρέπει να λυπούνται τον εαυτό τους που τρώνε και να συγκινούνται που υποχρεώνονται. Πρέπει να ανεβεί το ηθικό. Να δούμε, ας πούμε, είναι πολύ καλύτερα να τους δώσουμε τρόφιμα για να μαγειρέψουν μόνοι τους όσοι μπορούν. Αν μου επιτρέπετε, Παρακαλώ. γιατί μου δίνετε μια πολύ καλή πάσα. Λέτε για το €1 και τι μπορεί να κάνει και να βοηθήσει με αξιοπρέπεια, με σεβασμό στην αξιοπρέπεια έναν άνθρωπο. Με €3 αγοράζουμε ένα περιοδικό δρόμου σχεδία. 1,5 πάει στον ίδιο τον πολιτή και τον βοηθάει να στήσει τη ζωή του από την αρχή. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να δούμε ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για τη σχεδία και στη συνέχεια θα καλέσουμε κοντά μας τον κύριο Μιχάλη Σαμόλη, πολίτη της σχεδίας, να συζητήσουμε και μαζί του. Στο δρόμο βρέθηκα όταν μου κλέψανε το φορτηγό. Είχα ένα φορτηγό δημοσίας χρήσεως. Το σοκ ήταν τεράστιο. Άρχισα να ψάχνω για δουλειά και εκεί επάνω δεν βρήκα δουλειά λόγω της ηλικίας μου και έτσι έμεινα στο δρόμο. Μένω σε Ξενώνα, μένω στο Ξενώνα του Δήμου Αθηνών. Στο Ξενώνα μέσα γνώρισα κάποια άτομα τα οποία είδα ότι είχαν μια κάποια οικονομική άνεση να πάρουν ένα καφέ και τους ρώτησα, παιδιά, πώς. Και μου μίλησαν για το περιοδικό δρόμο σχεδία. Μου είπανε, έλα και θα πιάσεις αμέσως δουλειά μου. Καλησπέρα, Σεργέ. Τι κάνεις? Καλά, ωραία. Θα μου δώσεις 10 περιοδικά. Η ζωή μου άλλαξε ολοκληρωτικά όταν πέρασα την πόρτα της σχεδίας. Γνώρισα ανθρώπους οι οποίοι με αγκαλιάσανε ζεστά και έτσι ξεκίνησα να δουλεύω για το περιοδικό δρόμο σχεδία. Το περιοδικό σχεδία ξεκίνησε το 2013. Ήταν μια ιδέα του Χρήστου του Ελεφάντη, που είναι δημοσιογράφος και είναι και ο διευθυντής του περιοδικού. Είχαμε ξεκινήσει εθελοντικά από το 2007, φτιάχνοντας την ποδοσφαιρική ομάδα Στέγων και ξεκινήσαμε τη διαδικασία να βγάλουμε και ένα περιοδικό δρόμο στην Ελλάδα. Η φιλοσοφία του είναι να υποστηρίξει τον άνθρωπο που δοκιμάζεται, να υποστηρίξει τον εαυτό του. Η σχεδία δεν είναι ότι
μου πρόσφερε κάποιο εισόδημα, περισσότερο με βοήθησε στην ψυχολογία. Πίσω από τη σχεδία, πίσω από τους ανθρώπους με τα κόκκινα γυλαίκα, κρύβεται η Εθνική Ποδοσφαιρική Ομάδα Στέγο, η Εθνική Μπάσκετ, κρύβεται η φωτογραφία. Από την στιγμή που κυκλοφόρησε η σχεδία στους δρόμους Αθήνας και Θεσσαλονίκης, υπάρχουν περίπου 40 πολιτές και στις δύο πόλεις, οι οποίοι κατάφεραν να κάνουν ένα πολύ μεγάλο βήμα στη ζωή τους και κατάφεραν μέσα από το μικρό εισόδημα που βγάζουν πουλώντας σχεδία να νοικιάσουν το δικό τους σπίτι. Και εξακολουθούν να μένουν τώρα σε ένα σπίτι το οποίο το υποστηρίζουν από το εισόδημα που έχουν μέσω των πωλήσεων. Συνεχώς άνθρωποι έρχονται και ζητάνε να γίνουν πολιτές. Δεν υπάρχει κανένα κριτήριο για να γίνει ένας άνθρωπος πολιτής του περιοδικού. Δεχόμαστε ότι όποιος άνθρωπος χτυπάει την πόρτα της σχεδίας έχει πολύ μεγάλη ανάγκη και γι' αυτό βρίσκεται εδώ και γι' αυτό γίνεται αποδεκτός. Έφυγα. Γεια σου, Σέργη. Ευχαριστώ. Ο αριθμός των πολιτών στη σχεδία είναι περίπου 200 σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Ο αριθμός βέβαια αυτός αυξάνεται. Είμαστε το μοναδικό περιοδικό δρόμο σε όλη τη γη που έχει λίστα αναμονής. Λόγω της κρίσης, η λίστα αναμονής αυτή είναι περίπου στους 6 με 7 μήνες. Ένας πολιτής καινούριος, όταν έρθει στη σχεδία, θα του παραχωρηθούν 10 περιοδικά δωρεάν. Από αυτά τα 10 περιοδικά δωρεάν θα εισπράξει 30 ευρώ. Από εκεί και πέρα επίκειται σε αυτόν να κρατήσει αυτά τα χρήματα ή να τα κάνει πάλι περιοδικά. Έτσι μπορείς να κάνεις κάποιο κεφάλαιο, όπως έκανε και εγώ στην αρχή, το οποίο δεν το πειράζω και το έχω για να αγοράζω περιοδικά. Η σχεδία δουλεύει σαν ένα ρολόι. Δηλαδή, όλοι γυρίζουμε γύρω-γύρω από τους σταθμούς. Τις ώρες μπορείς να διαλέξεις εσύ πώς θέλεις, 1 ώρα, 2 ώρες. Βλέπουμε τον κόσμο που αγοράζει το περιοδικό να μας αγκαλιάζει με αγάπη, να μας μιλάει. Στεναχωριέμαι πάρα πολύ όταν υπάρχουν αυτοί οι καχύποπτοι, όταν σταματάνε και μου λένε γιατί πουλάς ένα θρησκευτικό περιοδικό ή γιατί πουλάς ένα πολιτικό περιοδικό. Η σχεδία είναι παγκόσμιο περιοδικό ποικίλης ύλης που το πουλάνε οι άστεγοι, το πουλάνε και οι άνεργοι, το πουλάνε και οι άνθρωποι που είναι κάτω από το όριο της φτώχειας. Σχεδία, περιοδικό δρόμου, σχεδία. Τα εμπόδια είναι αρκετά. Πρώτα, οι καιρικές συνθήκες. Να φανταστείτε ότι είμαστε έξω με 42 βαθμούς Κελσίου και βέβαια ο μεγαλύτερος μας εχθρός η βροχή. Γιατί όταν βρέχει, ο άλλος κοιτάζει να προστατευτεί από τη βροχή και μας προσπερνάει. Σχεδία, περιοδικό δρόμου, σχεδία. Η σχεδία μπορούσε να έχει μεγαλύτερη στήριξη από τον κόσμο. Όταν πηγαίνεις στο Σύνταγμα και περνάνε 10.000 άνθρωποι και πουλάς 3 περιοδικά, εκεί στεναχωριέμαι γιατί μοιάζω λίγο σαν να μην με είδαν. Αισθάνομαι σαν να είμαι αόρατος. Λέω, μα δεν με είδε τίποτα κανένας, εδώ είμαι και έχω ένα περιοδικό δρόμο. Εύχομαι μια μέρα να κλείσει και να μην χρειάζεται να μην υπάρχουν άστεγοι. Αλλά μάλλον αυτό δεν μπορεί να γίνει, οπότε εύχομαι να ανεβάσουμε λίγο τις πωλήσεις και να μπορέσουμε να βρούμε καινούρια μέρη, γιατί τώρα πουλάμε μόνο στους σταθμούς του τρένου και σε ορισμένες μεγάλες πλατείες. Βέβαια, εντάξει, η μεγάλη ευχή όλων μας είναι να βρούμε όλη μια δουλειά μια μέρα και να φύγουμε από τη σχεδία, γιατί η σχεδία είναι κάτι το οποίο σαν προσωρινό, δεν είναι μια μόνιμη δουλειά. Κύριε Σαμόλη, καλώς ήρθατε και κοντά μας. Αυτό που σκεφτόμουν και ήθελα να σας ρωτήσω είναι αν αυτές τις μέρες των Χριστουγέννων, των εορτών, ο κόσμος κοντοστέκεται, κουβεντιάζει μαζί σας παραπάνω. Αν οι άνθρωποι κοιτάζουν στα μάτια τον διπλανό τους, αν μαλακώνει το βλέμμα. Καταρχάς, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Μεγάλη τιμή για μένα και συγγνώμη για το τρακ, αλλά δεν έχω συνηθίσει. Πάρα πολύ μεγάλη τιμή. Με καλέσατε. Ευχαριστώ πολύ. Δεν έχω συνηθίσει να μιλάω έτσι. Και για μας το τρακ ίδιο είναι πάντα. Οπωσδήποτε αυτές τις μέρες και περισσότεροι άνθρωποι αγοράζουν το περιοδικό και οπωσδήποτε περισσότεροι άνθρωποι μας μιλάνε, μας λένε χρόνια πολλά. Αλλά θέλω να μοιραστώ μαζί σας ότι οι άνθρωποι που αγοράζουν το περιοδικό δρόμο σχεδία
μας σκέφτονται 365 μέρες το χρόνο. Τους βλέπω, έρχονται με το χαμόγελο, δεν περιμένουν τα Χριστούγεννα, δεν περιμένουν το Πάσχα. Απλά το Χριστούγεννα και το Πάσχα βεβαίως ανεβαίνουν και οι πωλήσεις, ανεβαίνουν οι άνθρωποι που μας μιλάνε, αλλά οι πελάτες μας που αγοράζουν το περιοδικό, οπωσδήποτε, 365 το χρόνο είναι δίπλα μας, αγοράζουν το περιοδικό, μας μιλάνε, μας υποστηρίζουν. Και ξέρετε, όταν αγοράσουν το περιοδικό, τις επόμενες μέρες περνάνε, μας λένε καλημέρα, είσαι καλά σήμερα, πώς είσαι? Και είναι αυτό πολύ ωραίο συναίσθημα, γιατί μένω σε ένα ξενώνα και θέλω να ξεφύγω λίγο από το ξενώνα που μένω και πουλώντας το περιοδικό και βλέποντας αυτούς τους ανθρώπους, εισπράττω την αγάπη που μου λείπει. Μάλλον δεν μου λείπει τώρα, γιατί με τη σχεδία βρήκα την απόλυτη αγάπη. Μπορείτε να μας πείτε 2 λόγια για τις αόρατες διαδρομές της σχεδίας? Γιατί συζητούσαμε πριν αρχίσουμε την εκδήλωση, μας είπατε λίγα λόγια και με την Άννα που καθόμασταν ότι όταν βρεθήκατε σε αυτή την πολύ δύσκολη κατάσταση, οι άνθρωποι που σας έδωσαν μία χείρα βοηθείας πρώτοι ήταν οι άνθρωποι της Κλίμακας και ο Κιαδά. Στη συνέχεια βρεθήκατε με τη σχεδία, μας τα είπατε και στο βίντεο. Οι αόρατες διαδρομές νομίζω όμως δίνουν ένα κομμάτι από τη ζωή σας και γι' αυτό θα ήθελα να μας πείτε, γιατί ενδεχομένως δεν το ξέρουν και οι καλεσμένοι μας. Θα ξεκινήσω από την αρχή και θα φτάσω στις αόρατες διαδρομές. Καταρχάς, όταν έμεινα άστεγος, όπως και εσείς, δεν είχα ιδέα ούτε στα περιοδικά δρόμου, ούτε τις δομές όλες που βοηθάνε αυτούς τους ανθρώπους, δεν είχα ιδέα. Στον δρόμο, γνωρίζοντας ανθρώπους, σου δείχνουν πού μπορείς να πας, πού μπορείς να απευθυνθείς, πού μπορείς να φας. Και έτσι γνώρισα, με στείλανε στην Κλίμακα. Η Κλίμακα είναι μια εταιρεία, μη κερδοσκοπική εταιρεία, η οποία έχει ψυχιάτρους. Είδαν ότι ήμουν σε πολύ άσχημη κατάσταση. Είχα φτάσει και σε σημείο να θέλω να αυτοκτονήσω κιόλας. Αλλά όμως, γνωρίζοντας αυτούς τους ανθρώπους, μου δείξανε όλα αυτά που δείχνουν οι αόρατες διαδρομές. Μου είπαν ότι υπάρχει ο ΚΙΑΔΑ, κέντρο υποστήριξης αστέγων του Δήμου Αθηναίων. Μου είπαν ότι έχει ξενώνα. Μου είπαν πολλά πράγματα και με βοηθήσανε να μπω στον ΚΙΑΔΑ. Εφόσον μπήκα στον ΚΙΑΔΑ, μετά τα πράγματα ήταν λίγο πιο εύκολα για μένα. Ξέρετε, όταν πρωτομένεις άστεγος, κάνεις 3 πράγματα. Το πρώτο είναι η στέγη, το δεύτερο είναι η τροφή και τρίτο είναι η αγάπη. Και εφόσον έλυσα λίγο στέγη και τροφή, το τρίτο ήρθε να το συμπληρώσει την αγάπη, η σχεδία. Γνώρισα την αγάπη του κόσμου. Και οι αόρατες διαδρομές θέλουν να σας δείξουν μια άλλη Αθήνα, όπως λέω εγώ, που είναι μόλις 1 χιλιόμετρο από εδώ και πολλοί από εσάς δεν την ξέρετε. Έτσι, έρχεστε στη σχεδία, σας διηγούμε την ιστορία μου πιο αναλυτικά, όχι όπως εδώ. Μετά κάνουμε ένα περίπατο και βλέπουμε όλα αυτά τα πράγματα που μίλησα και ακούσατε για τις δομές που υπάρχουν, που βοηθάνε ανθρώπους και πραγματικά, πιστέψτε με, σώζουν ανθρώπινες ζωές αυτή τη στιγμή. Πολλοί πιστεύουν ότι η κρίση έφερε την ανεργία, αλλά δεν είναι έτσι. Η κρίση έφερε την ανεργία, η κρίση έφερε τα φθηνά ναρκωτικά. Μιλάμε για αυτές τις αόρατες διαδρομές που σκοτώνουν τα παιδιά μας. Η κρίση έφερε την εγκληματικότητα. Είδατε, μου κλέψαν το φορτηγό και μου κλέψαν τη ζωή μου και έμεινα άστεγος. Και η κρίση, δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει κι εσείς, έφερε την πορνεία. Ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, στο κέντρο της Αθήνας. Όλα αυτά σας τα δείχνουν οι αόρατες διαδρομές και αυτά που σας διηγούμε και αυτά που σας λέω, γιατί μπορεί να χρησιμοποιήσω όλες αυτές τις δομές, αλλά τις χρησιμοποίησα σαν χρήστης. Πήγα σε όλες αυτές τις δομές και εκπαιδεύτηκα κατάλληλα για να μπορέσω να μοιραστώ μαζί σας όλα αυτά. Εκπαιδεύτηκα μένω στον ξενώνα, δεν ήξερα πώς είμαστε, δεν ήξερα πώς λειτουργεί. Πήγα στον ΚΙΑΔΑ και μου εξήγησε ο ΚΙΑΔΑ ότι έτσι λειτουργούμε, είμαστε αυτοί, εκπροσωπούμε αυτό και έτσι μπορώ να τα μοιραστώ μαζί σας. Όποιος θέλει θα σας συνιστούσα μια αόρατη διαδρομή για να δείτε κι εσείς μια άλλη Αθήνα, όπως λέω εγώ, που είναι μόλις 1 χιλιόμετρο από εδώ. Ξέρετε, είναι πολύ κοντά. Έχουμε λάβει μία ερώτηση μέχρι στιγμής στο link αυτό, στο σύνδεσμο που σας έχουμε δώσει, το snf.org/questions. Απευθύνεται στον Σεβασμιότατο, μας βάζει σε ένα άλλο κλίμα, αλλά θα ήθελα να σας την μεταφέρω αυτή την ερώτηση, καθώς έρχεται από κάποιον που μας παρακολουθεί είτε ζωντανά είτε διαδικτυακά. Μπορούν οι συγγενείς
ρωτάει, οι συγγενείς των θυμάτων της πρόσφατης τραγωδίας με το τετραπλό έγκλημα στους Αγίους Αναργύρους να κάνουν Χριστούγεννα? Γιατί το επέτρεψε ο Θεός αυτό το έγκλημα, πώς το ανέχεται? Δεν ξέρω την απάντηση. Δεν ξέρω. Προτιμώ να μην απαντήσω. Στο πρώτο, το δεύτερο δηλαδή. Στο πρώτο η απάντηση είναι πολύ δύσκολα. Μπορούμε όμως εμείς κάπως να αγκαλιάσουμε τους ανθρώπους. Εμένα στη Μητρόπολη τη δική μας συνέβησαν τα υπόλοιπα. Αυτό που έγινε στο Μαρκόπουλο, το παιδί που πήδηξε στο Γέρακα, ο άλλος της αεροπορίας που ήταν στην Κερατέα που σκότωσε και αυτό τα 2 παιδιά που έκαψε το σπίτι με τη γυναίκα, και υποχρεώθηκα και πήγα και βρήκα τους ανθρώπους που με ζήτησαν. Ας προσπαθήσουμε όσοι μπορούμε να κάνουμε Χριστούγεννα. Νομίζω ότι και το αν ο Θεός επέτρεψε, βέβαια, δεν υπάρχει τέτοιος Θεός που απαγορεύει να κάνεις το κακό και δεν θα ήμασταν σε αυτή την κατάσταση, αν μου επιτραπεί να πω για λογαριασμό του Θεού 2 λόγια. Πολύ δύσκολο να απαντήσει. Σε αυτά τα ερωτήματα νομίζω το καλύτερο δεν είναι μια απάντηση. Είναι μια συμπόνια και μια βουβή συμμετοχή. Τι άλλο να πούμε. Θέλει, κακά τα ψέματα, αυτό θέλει χρόνο. Είναι σαν μια πληγή. Μια μεγάλη πληγή. Σίγουρα δεν είναι εύκολο να κάνουν Χριστούγεννα. Αυτή η πληγή θέλει πολύ χρόνο για να κλείσει και πάντα αφήνει και ένα σημάδι. Είναι η ουλή. Να πω και κάτι. Και ο χρόνος δεν ξέρω αν θεραπεύει εδώ. Αυτά είναι από τα πολύ δυνατά πράγματα. Βέβαια, όταν είναι κάτι πολύ νοπό, ο λόγος είναι λάθος. Υπάρχει μια πολύ μικρή επιστολή του Μεγάλου Βασιλείου προς Πενθούντα πατέρα, ο οποίος έχασε το γιο του και ήταν σε απόγνωση. Και του είπε, θέλω να μου πεις λόγο παρηγορίας. Και του απαντά, είναι 4 σειρές, ότι η ψυχή ενός ανθρώπου, ενός πατέρα, που έχει χάσει το παιδί του και είναι νοπό αυτό, είναι τόσο ευαίσθητη όσο είναι το μάτι. Και πούπουλο να του βάλεις δακρύζει. Δεν είναι τώρα ο καιρός να σου πω τίποτε. Αυτά ίσως θέλουν και κάποιον χρόνο. Έτσι. Τα υπόλοιπα διερωτώ με αν θεραπεύονται και με τον χρόνο. Με τον κίνδυνο να ακουστώ απλουστευτική, δεν θα το ήθελα αυτό, απλώς μεταφέροντας την συγκεκριμένη συζήτηση στο ευρύτερο θέμα μας, το σημερινό. Το καλό και το κακό είναι κομμάτια της ζωής μας. Πώς μπορούμε, μιας που μιλάμε σήμερα για το πνεύμα των Χριστουγέννων και που προσωπική μου φιλοδοξία θα ήταν να φύγουμε όλοι λίγο πιο ανάλαφροι από τη σημερινή μας εκδήλωση, πώς μπορούμε να μεταφέρουμε το πνεύμα των Χριστουγέννων και τον Ιανουάριο, το Φεβρουάριο, το Μάρτιο, να μην φθαρεί από την καθημερινότητά μας, να μην ξεχάσουμε την υπόσχεση που δώσαμε στον εαυτό μας ότι θα είμαστε καλύτεροι άνθρωποι. Εγώ θα σας πω την πρώτη μου κατευθείαν σκέψη και παίρνω το λόγο κατευθείαν πριν καν τελειώσετε την ερώτησή σας. Αυτό που υποσχέθηκα μέσα στον εαυτό μου την ώρα που μας λέγατε για τη σχεδία και νομίζω ότι μπορούμε να το κάνουμε όλοι, είναι ότι την επόμενη φορά που θα σταματήσουμε στον δρόμο δεν θα πάρουμε ένα τεύχος. Θα πάρουμε 2, έτσι ώστε να δώσουμε το ένα σε κάποιον άλλον να το μάθει και αυτό αμέσως να μεγαλώσει. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Αντίστοιχα είναι ότι γίνομαι λίγο πιο, θα έλεγα, πείτε το επίπεδος, αλλά όλοι στα ψυγεία μας κάτω έχουμε 2 σιρτάρια. Εντάξει. Ποιος δεν είχε τον τελευταίο καιρό ένα κολοκυθάκι, μια μελιτζάνα, μια ντομάτα που ήταν ζαρωμένη και την πέταξε? Ή μάλλον αντίθετα θα το πω, ποιος είχε σηκώσει το χέρι? Όλοι. Εντάξει, όλοι είχαμε. Λοιπόν, ας προσπαθήσουμε λοιπόν να μην το κάνουμε αυτό, να μην σπαταλήσουμε τρόφιμα,
γιατί σημαίνει ότι αν σπαταλώ τρόφιμα, ότι έχω χρήματα για να το κάνω και αυτά να πάμε είτε να τα δώσουμε στην εκκλησία, είτε στο Δήμο, στον Κιαδά, είτε σε οποιαδήποτε δομή υπάρχει, η οποία μπορούμε να τα δώσουμε και να τα προσφέρουμε. Εδώ θα πω, Πάτερ, δώστε μου ένα δευτερόλεπτο. Πάτερ, δεν μπορώ έτσι το... Υπάρχει ωραίο. Νομίζω το πιο ωραίο είναι αυτό. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Αποπνέεται οικειότητα και ζεστασιά. Ναι. Έχω σε 4 γραμμές κάποια νούμερα τα οποία έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον και θέλω να τα μοιραστώ μαζί σας. Αυτή τη στιγμή ο μέσος Έλληνας σπαταλάει 173 κιλά τρόφιμα το χρόνο. Εντάξει, που σημαίνει περίπου μισό κιλό την ημέρα. Αυτό το κολοκυθάκι, το λίγο τυρί, μια φέτα γαλοπούλα που είναι από τις 15 που πήραμε και μια-δυο τελευταίες λίγο γλιτσιάσανε και τελικά τις πετάμε, και το φαγητό το οποίο φτιάξαμε την Κυριακή και καλέσαμε τους φίλους και έμειναν 2 μερίδες και τις βάλαμε σε ένα τάπερ για να τη φάμε την επόμενη μέρα, αλλά φτιάξαμε φακές και τελικά δεν το φάγαμε και το πετάξαμε, και αυτή είναι η πραγματικότητα. Όλα αυτά στο σύνολο κάνουν 173 κιλά κατά μέσο όρο. Αυτό είναι και για την Ελλάδα και για την Ευρώπη. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση 88 εκατομμύρια τόνοι τροφίμων σπαταλούνται κάθε χρόνο. Εντάξει. Και θα σας πω και ένα νούμερο το οποίο λίγο έτσι θα σας ταρακουνήσει. 793, είμαστε πόσοι πάνω στον πλανήτη, γύρω στα 7,5 δις. Πάμε προς τα 8. 793 εκατομμύρια άνθρωποι υποσιτίζονται όταν 1,9 δις, σχεδόν 2 δις δηλαδή, είναι υπέρβαροι. Σκεφτείτε το όλο αυτό. Εντάξει. Πώς μπορούμε λοιπόν να βοηθήσουμε και να προσφέρουμε. Να πω και ένα άλλο νούμερο. Πριν από λίγους μήνες ο ΙΕ ανακοίνωσε ότι το σύνολο, το βάρος μάλλον, των τροφίμων τα οποία καταλήγουν στις κομματερές είναι 570 δισεκατομμύρια, δεν ξέρω εγώ τι, που αποτιμάται στο ποσό των 200 εκατομμυρίων δολαρίων ετησίως. Τα πάνε στα σκουπίδια. Έτσι. Το τελικό νούμερο, για να σας το πω πολύ πιο απλά και να το απλουστεύσω, είναι ότι αν σκεφτούμε ότι, θα σας πω το πιο απλό, ένας παραγωγός παράγει 100 τόνους ντομάτες, το 33,3%, δηλαδή το 1 τρίτον της παραγωγής τροφίμων παγκοσμίων πετιέται. Παράγουμε δηλαδή 3 και το 1 το πετάμε. Είναι πραγματικά απίστευτο. Θα πω κάτι λίγο σαν παπάς. Σαν πάτερ. Σαν πάτερ. Σαν πατήρ. Σαν πατήρ. Σαν πατήρ, σωστά. Μας γραμματική. Ναι, όχι, έχετε δίκιο. Συγγνώμη, σαν πατήρ. Δεν είναι μόνο τεχνικό το θέμα. Το καταλαβαίνουμε, ακούμε τα νούμερα, πράγματι έτσι είναι. Και πρέπει να πάρουμε κάποιες αποφάσεις και να τις κάνουμε. Μετά από λίγο θα κουραστούμε και δεν θα τα κάνουμε. Είναι όπως όταν πηγαίνουμε για φυσιοθεραπεία ή για να κάνουμε και μετά από λίγο δεν κάνουμε αυτό που μας λέει ο φυσιοθεραπευτής. Πρέπει να αλλάξει ο άνθρωπος μέσα μας, ο δικός μας, ο εαυτός μας. Πρέπει δηλαδή αυτό που μας βγαίνει, εγώ θα ήθελα Χριστούγεννα να γιορτάσω έτσι που να μου μείνει ένα αποτύπωμα διαβίου φέτος. Τα λαμπάκια θα σβήσουν, το φαγητό θα τελειώσει, η συναισθηματική συμμετοχή στον εορτασμό και αυτή έχει τέλος. Να βγω με απόφαση. Απόφαση αλλαγής. Και αυτό το δίνει η εορτή των Χριστουγέννων, όχι ο εορτασμός. Όπως θα μπορούσε και πάλι να πάω στην εκκλησία και μην καταλάβω τίποτε. Να πάω για να αλλάξω. Και αυτό είναι το μήνυμα. Το ένα τελειώνει. Το άλλο είναι διαβίου. Θα θέλαμε, νομίζω, ο καθένας μας να γίνουν αλλαγές στη δομή του φρονήματός μας, στον προσανατολισμό μας. Εγώ γι' αυτό έγινα παπάς. Μου το δίνει αυτό η Εκκλησία. Είναι ένας διαρκής αναβαπτισμός. Να με κάνει κάπως συνέχεια να ξυπνάω και να συνεχίσω αυτό το πράγμα. Και νομίζω μπορούμε να το κάνουμε όλοι μας. Έχουμε μια πολύ ωραία
παράδοσης σε αυτόν τον τόπο και ανθρώπινων σχέσεων. Οι μορφές μπορεί να αλλάξουν τώρα. Η αγάπη όμως μπορεί να μην αλλάξει ποτέ. Να μην ξεχάσουμε τον πονεμένο, τον μοναχικό, τον ξένο, τον άρρωστο, τον γυμνό, τον πεινασμένο. Γιατί να μην το κάνουμε? Και μπορούμε, αρκεί να έχουμε όρεξη, θα βρούμε και πολλές ιδέες. Και τότε θα αξιοποιηθούν οι στατιστικές. Έτσι. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω κάτι συγκεκριμένα. Οι πιο πολλοί από εμάς έχουμε εξασφαλισμένο σήμερα ότι θα πάρουμε ένα ταξί, τη μηχανή μας, το αυτοκίνητο, θα γυρίσουμε σπίτι μας, θα έχουμε καλοριφέρ ή το τζάκι μας, φαγητό, ένα ωραίο κρεβάτι με ένα πάπλο με μία κουβέρτα, μπορεί και θερμενόμενη κιόλας. Υπάρχουν άνθρωποι λοιπόν που θα πάνε τώρα το απόγευμα στο συσίτιο ή αύριο το πρωί. Έχει τύχει και, όπως σας είπα, έχω γυρίσει τα συσίτια χωρίς να το διατυμπανίζω για να δοκιμάσω και να φάω. Έχω μαγειρέψει και έχω δει πώς είναι. Θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω, μιας και είμαστε στους διαλόγους, είναι ο δεύτερος μήνας που γίνεται και χαίρομαι πάρα πολύ για την πρωτοβουλία σας και περιμένω πώς και πώς να δω ποιο θα είναι το επόμενο θέμα τον Ιανουάριο του 2018. Έρχεται. Σε λίγο η ανακοίνωση. Ήθελα λοιπόν να ρωτήσω, σε σχέση με τα συσίτια που έχετε πάει εσείς και έχετε φάει, να μας πείτε εντελώς μαγειρικά τι είναι αυτό που έχετε δει, που έχετε δοκιμάσει. Θα απαντήσω αμέσως σε αυτήν την ερώτηση. Ευχαριστώ. Απλά να απαντήσω στην προηγούμενη ερώτηση και να σας δώσω το πώς θα μας θυμόσαστε 365 μέρες το χρόνο. Όπως εσείς πεινάτε 365 το χρόνο, έτσι πεινάω και εγώ και τα αδέλφια μου στον δρόμο. Αυτό πιστεύω ότι κάθε φορά που πεινάτε να σκεφτόσετε ότι δεν πεινάμε μόνο Χριστούγεννα και Πάσχα. Εντάξει. Αυτό στην απάντηση της ερώτησης. Έχω φάει σε πάρα πολλά συσίτια και ο οποίο κατέληξε να μιλήσω με εγώ. Εδώ πρέπει να παραδεχτώ το μεγάλο έργο της Εκκλησίας. Έτρωγα στους Άγιους Πάντες στην Καλιθέα και όχι μόνο το φαγητό ήταν... Εκεί μαγειρεύουν οι γυναίκες. Οι γυναίκες. Εδώ πρέπει να μιλήσουμε... Όχι, εθελόντριες, δεν έχει σημασία. Εθελόντριες. Όπως μαγειρεύετε στη σπίτι σας, μαγειρεύουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Το φαγητό ήταν καλό, τέλειο, αλλά πρέπει να πούμε και το σεβασμό προς τον άνθρωπο, έτσι. Εδώ δεν υπάρχει ουρές, δεν υπάρχουν σπροξήματα, δεν υπάρχουν... Υπάρχουν αυτές οι κυρίες, χτύπαγα την πόρτα επί 2 χρόνια. Σταμάτησα να πηγαίνω όταν έπιασα δουλειά στη Σχεδία, γιατί τώρα με το μικρό εισόδημα που έχω μπορώ να φάω μια πίτσα, μια μακαρονάδα. Σταμάτησα γιατί προτίμησα τη θέση μου να την πάρει κάποιος άλλος που θα είχε περισσότερη ανάγκη από μένα. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε και τον ΚΙΑΔΑ, το Δήμο Αθηναίων, με την καταπληκτική του πρόεδρο, την κυρία Ελένη Κατσούλη, οι οποίοι 365 ημέρες το χρόνο ασταμάτητα μοιράζουν φαγητό και εκτός από το φαγητό που μοιράζουν, η κυρία Κατσούλη μοιράζει πολλά τρόφιμα σε οικογένειες, άπορες οικογένειες. Και αυτό γίνεται, σας λέω, 365 ημέρες το χρόνο. Τώρα είναι απλά τα πράγματα, δεν ξέρω αν έχετε δει στα βίντεο και εδώ δέχεται τρόφιμα από όλους. Πάντα Πάσχα και Χριστούγεννα, πάντα γίνεται αυτό. Αλλά η πρόεδρος του και μετά τα Χριστούγεννα θα συνεχίσει να τρέχει για να βρει τα φαγητά να προσφέρει σε όλους αυτούς. Το σίγουρο είναι ότι όλοι έχουμε πλέον ένα κινητό, ένα λάπτοπ ή ένα PC, είτε στη δουλειά είτε στο σπίτι. Μπορείτε πάρα πολύ εύκολα να γκουγκλάρετε, για να μιλήσω λίγο και στην πιο νεανική, στην πιο θεολογική γλώσσα, και να βρείτε στη δικιά σας περιοχή που μπορείτε να προσφέρετε. Είτε να προσφέρετε φαγητό, είτε να προσφέρετε τρόφιμα, είτε να προσφέρετε θελοντική εργασία, χρόνο, στο να βοηθήσετε με το δικό σας τρόπο. Μπορεί να μην είναι μαγειρική, μπορεί να είναι κάτι άλλο, αυτούς τους ανθρώπους. Είναι πάρα πολύ εύκολο πλέον να το βρείτε. Θα ήθελα να συμπληρώσω ότι όλες αυτές οι δομές ή όλα αυτά που ακούτε στηρίζονται πάντα στους εθελοντές. Οι γιατροί του κόσμου μας βοηθάνε πάρα πολύ, είναι εθελοντές. Η κλίμακα είναι οι ψυχίατροι εθελοντές. Όλοι αυτοί, όλα αυτά στηρίζονται στον εθελοντισμό. Έχω γνωρίσει απίστευτους ανθρώπους,
οι οποίοι έχουν παρατήσει τις δουλειές τους και τρέχουν παντού όπου τους χρειαστείς 24 ώρες το 24ωρο, ακόμα και το βράδυ αργά, μπορείς να δεις στον δρόμο να υποστηρίζουν τους ναρκωμανείς, να υποστηρίζουν όλο αυτόν τον κόσμο που χρειάζεται βοήθεια. Εθελοντές χωρίς κανένα όφελος. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να σας εξηγήσω, δεν μπορώ να σας το δώσω να καταλάβετε, τη χαρά που νιώθουν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτό είναι το όφελος, λοιπόν. Ναι, ο πρώτος... Είναι το όφελος στην ψυχή. Στην ψυχή, γιατί όταν άρχισα να πουλάω το περιοδικό Δρόμο Σχεδία, έλεγα ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, και σταματάει ένας κύριος και μου λέει, όχι, μου λέει, εσύ να είσαι καλά. Του λέω γιατί. Γιατί μου προσφέρεις, λέει, την ικανοποίηση να σου προσφέρω. Πολύ σημαντικό για μένα, εγώ τρελάθηκα. Και επίσης ένα γρήγορο, πολύ θα σας το πω, ένα περιστατικό, όταν σταμάτησε μια τυφλή στη Συγκρού Φίξ, στην έξοδο Δράκου, που έλεγα το περιοδικό, και είχαν περάσει 2.000 άνθρωποι και δεν ήμουν λίγο στεναχωρεμένος, είχα πουλήσει μόνο ένα περιοδικό και σταματάει μια τυφλή με τον μπαστούνάκι και μου κάνει πού είσαι, λέω εδώ είμαι. Δώσε μου, λέει, ένα περιοδικό. Εκεί συγκινήθηκα, άρχισα να κλαίω και μου λέει γιατί κλαις, το κατάλαβα αμέσως. Λέω περάσαν 2.000 άνθρωποι και δεν με είδανε και με είδατε εσείς με τα μάτια της ψυχής σας. Όχι, λέει, θα βρεθεί κάποιος, λέει, να μου το διαβάζει. Λέει, μη στεναχωριέσαι. Ναι, οι άνθρωποι που μας υποστηρίζουν είναι αυτοί οι άνθρωποι που βλέπεις τη χαρά στο πρόσωπό τους τη στιγμή που σου δίνουν τα 3 ευρώ. Από τα 3 ευρώ το 1,5 ευρώ πηγαίνει κατευθείαν σε μένα. Το ξέρουν αυτό και μας βοηθάνε. Κύριε Σαμόλη, μετά έχετε φέρει περιοδικά. Μετά το τέλος της εκδήλωσης. Όχι, μετά όχι. Νόμιζα ότι τελικά το κλείσαμε. Κρίμα. Την επόμενη φορά που θα δείτε τον κύριο Σαμόλη ή κάποιον συνάδελφό του με κόκκινο γυλαίκο στον δρόμο, θυμηθείτε αυτό που ήθελα να σας πω, να μοιραστώ μαζί σας, είναι τη μεγάλη επιτυχία της Σχεδίας, το καινούργιο περιοδικό που θα βγει τώρα, 27 Δεκεμβρίου. Ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος δίνει μια αποκλειστική συνέντευξη στη Σχεδία, στέλνει το μήνυμά του, το πρωτοχρονιάτικο μήνυμά του, και αναφέρει, πολύ συγκινητικό για μένα, τρελάθηκα όταν το διάβασα, ο Χριστός, ο πρώτος άστεγος Θεός. Αν είστε κάπου κοντά σε κάποιο σταθμό και δείτε αυτά τα κόκκινα γυλαίκα, πάρτε το. Το διάβασα λίγο και πιστεύω ότι θα συγκινηθείτε πάρα πολύ διαβάζοντας με αυτά που λέει ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος. Να διορθώσω λίγο τον Πατριάρχη. Ο Χριστός, ο μόνος άστεγος Θεός. Τώρα δεν θυμάμαι αν είχε ο μόνος ή αυτό. Να ρωτήσω αν υπάρχουν ερωτήσεις από εσάς που είστε εδώ μαζί μας. Παρακαλώ, ο κύριος. Εγώ δεν θα ήθελα να κάνω ερώτηση. Αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα να ενισχύσω τα όσα είπατε με 2 μόνο κουβέντες. Σε ό,τι αφορά τη σχεδία, όσοι δεν το έχετε πάρει ποτέ στα χέρια σας, να ξέρετε ότι δεν είναι ένα περιοδικό που το παίρνετε απλά για να βοηθήσετε κάποιον που έχει ανάγκη. Είναι ένα περιοδικό το οποίο έχει φοβερή ύλη από εξαιρετικούς δημοσιογράφους με καταπληκτικές αναλύσεις και για την κοινωνία και για τη διεθνή επικαιρότητα και συνεντεύξεις πάρα πολύ καλές. Εγώ, λόγω της εργασίας μου, έχω ασχοληθεί με την σχεδία. Επίσης, να πω ότι οι αόρατες διαδρομές, όπου και εκεί βοηθάτε οικονομικά τους ανθρώπους της σχεδίας, έτσι, σωστά δεν λέω? Ναι, το 50% περίπου πηγαίνει να σας πω σεβασμιότατα ότι όταν έκανα την αόρατη διαδρομή, ο κόσμος που την ακολουθούσε ήταν ορθόδοξοι ιερείς από την Ολλανδία, που είχαν έρθει στην Ελλάδα μαζί με 16χρονους και 17χρονους από την Ολλανδία. Και το λέω για να το τονίσω ότι είναι μια πολύ δυνατή επιλογή για όσους έχετε παιδιά από 15-16 ετών και πάνω, να κάνετε τις αόρατες διαδρομές για να δείτε πραγματικά μια άλλη Αθήνα και να πάρετε ένα ξεχωριστό μήνυμα. Και για την Εθνική Αστέγο να πούμε ότι σε ό,τι αφορά το ποδόσφαιρο, ότι έχει φέρει παγκόσμιο τίτλο στην Ελλάδα. Το τίτλο ήθους. Ακριβώς. Λοιπόν, απλά θέλω να το ενισχύσω, διότι πρέπει ίσως μέσα να βάλουμε πολύ δυνατά ότι η κινητήριος δύναμη είναι η αγάπη. Και η αγάπη είναι για τον εξής λόγο. Και χριστιανικά, πιάνω το σεβασμιότατο, διότι ο Θεός αγάπη εστί, και γιατί δεν είναι απλά η ελεημοσύνη το να δώσουμε τα 3 ευρώ. Δηλαδή, καμιά φορά ίσως και εμείς ψάχνουμε το άλλο θύμα μας. Να πούμε, εντάξει, έδωσα 3 ευρώ, πήρα τη σχεδία, μια χαρά την έκανα την καλή μου πράξη σήμερα. Είναι ένα πολύ δυνατό και μάλιστα στην κρίση του τύπου που υπάρχει, σε όλα αυτά που υπάρχουν στα περίπτερα, είναι ένα καταπληκτικό περιοδικό που αξίζει να υπάρχει στο σπίτι. Εγώ και θα δείτε, όσοι το πάρετε μια φορά,
θα ρωτάτε τον άνθρωπο της σχεδίας πότε βγαίνει το επόμενο. Και σε ό,τι αφορά, φίλε Αλέξανδρε, το φαγητό, θα ήθελα να πω το εξής, ότι καμιά φορά δεν θα πρέπει να δίνουμε απλά, λέω εγώ, από το περίσσευμά μας, αλλά να δίνουμε το φαγητό, όχι, ναι, δηλαδή πάμε να ψωνίσουμε και παίρνοντας 2 πακέτα μακαρόνια να πάρουμε και ένα τρίτο για να βοηθήσουμε. Δηλαδή, καμιά φορά ήμουνα σε μια εκκλησία που κάποτε ο ιερέας έλεγε: μη μου φέρνετε το Πάσχα τα τσουρέκια που σας καήκανε για να τα δώσω στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Δηλαδή, να προσπαθήσουμε να δίνουμε από την ποιότητα που φροντίζουμε κι εμείς για τον εαυτό μας. Να σας δώσω και συγχαρητήρια. Μόνο μια ερώτηση, αλλά τώρα η ερώτηση είναι η εξής. Σεβασμιότατε, η πίστη, ακόμα και ενός αρχιερέα, δοκιμάζεται στις διαδρομές που κάνετε εκεί αυτές τις ημέρες? Νομίζω σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω, όταν ήρθαν, είπατε, Ορθόδοξοι από την Ολλανδία με παιδιά, κανένας Μητροπολίτης από την Ελλάδα με παιδιά ήρθε? Όχι. Δεν το είδα. Ωραία. Μήπως πρέπει να έρθει αυτός που κρατάει το μικρόφωνο? Είναι λοιπόν μια ευκαιρία. Λοιπόν, είναι μια ευκαιρία για μένα και εγώ έρχομαι για να πω, έρχομαι για να ακούσω. Λοιπόν, θέλω να έρθω να οργανώσω κάτι. Δεν ήξερα για τις αόρατες διαδρομές. Θα πρέπει λοιπόν πρώτα να περάσω από τις αόρατες διαδρομές και μετά να σας πω αν κλονίζεται η δική μου πίστη. Και εμένα, η πίστη μου, εγώ παλεύω με την πίστη μου, αλλά χαίρομαι γιατί βγαίνω λίγο νικητής κάθε φορά. Έχω μάθει να αμφισβητώ τα θεμέλια μου και δεν το φοβάμαι. Το κάνω και το χαίρομαι. Εκεί που πονάει το πράγμα φαίνεται η αλήθεια. Εγώ λοιπόν θα ήθελα και να σας ρωτήσω παράλληλα, τι θα περιμένατε από μένα που βρίσκομαι δίπλα σας, τι θα μπορούσα να κάνω, πέστε μου για να με ξυπνήσετε και εμένα. Τίποτα. Το μόνο που θέλω από εσάς... Στις αόρατες διαδρομές το κάνω. Είναι... εντάξει, αυτό είπα που θα το κάνετε. Εγώ το μόνο που θα ήθελα από εσάς, και όχι μόνο από εσάς, και από τον κόσμο, είναι την αγάπη σας. Τίποτα άλλο περισσότερο. Προσδιορίστε την λίγο. Δηλαδή, να σας εξηγήσω ακριβώς. Δεν θα σας πω ότι σας αγαπώ και δεν θα σας κλαιγάω. Όχι. Να σας εξηγήσω ακριβώς τι εννοώ. Μένω σε ένα ξενώνα, έτσι, και οπωσδήποτε εκεί μέσα δεν είναι και τόσο ευχάριστα για μένα να μένω. Βγαίνω στον δρόμο 10 ώρες την ημέρα, όχι επειδή πουλάω πολλά περιοδικά, αλλά επειδή έχω επαφή με τον κόσμο. Αυτή η καλημέρα που θα μου πούνε, εγώ εισπράττω την αγάπη του κόσμου. Καταλάβετε, δεν χρειάζομαι τίποτα περισσότερο από αυτό. Βέβαια, εντάξει, και να αυξήσουμε λίγο τους πελάτες μας, και αυτό είναι μέσα, αλλά όμως περισσότερο χρειάζομαι την αγάπη σας. Και πιστεύω ότι αυτό είναι και το καλύτερο όλο, γιατί εγώ δεν είμαι πιο κατάλληλος να σας μιλήσω, αλλά είμαι πιο κατάλληλος να σας πω ότι στην εκκλησία τρώγα 2 χρόνια και οι παπάδες εκεί με είχαν στα όπα και στα όπα. Όταν τους είπα ότι έμεινα και άστεγος, γιατί λίγο πριν μείνω άστεγος άρχισα να τρώω, οι κυρίες μου βάζουν και διπλή μερίδα. Εκμεταλλεύτηκα και λίγο, πήγαινε και στον Αγιό Νικόλαο όταν είχε καλύτερο φαΐ. Το εκμεταλλεύτηκα και αυτό λίγο. Αυτή είναι η εξομολόγηση των Χριστουγέννων. Συγγνώμη, να παρέμβω λίγο, γιατί έλεγε και στο βίντεο ο κύριος Σαμόλης ότι είναι μια ιδανικά προσωρινή δουλειά, η δουλειά του πολίτη της σχεδίας, για να μπορέσει κανείς να κάνει το επόμενο βήμα και να βελτιώσει τους όρους της ζωής του. Και για να δανειστώ λιγάκι την παροιμία αυτή η κινέζικη, νομίζω είναι που λέει ότι μη μάθεις σε κάποιον άνθρωπο, μην του δώσεις μόνο το ψάρι, μάθε του να ψαρεύει. Μήπως μπορεί η Εκκλησία να κάνει ένα θαύμα, λοιπόν, να γεμίσει περισσότερα ψάρια τη λίμνη μας. Ωραία. Το πήρα το μήνυμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ δεν ξέρω αν τα λέω στα σωστά αυτιά. Μια σκέψη μοιράζομαι. Να απαντήσω και λίγο. Ένα λεπτό να απαντήσω και στον κύριο εκεί πέρα, γιατί και εγώ στην αρχή νόμιζα ότι ο κόσμος τους πρώτους μήνες ερχόταν για να πάρει το περιοδικό και μου δίνει τα 3 ευρώ για να με βοηθήσει εμένα. Όταν άρχισα να μιλάω με τον κόσμο όμως, είδα ότι περιμέναν να διαβάσουν αυτά που λέει το περιοδικό μέσα και όχι μόνο για μένα. Ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό, πάνω από 50% το αγοράζει και για να με βοηθήσει, αλλά το αγοράζει και για αυτά που γράφει το περιοδικό μέσα. Είχα μείνει άφωνος λίγο, αλλά μετά το συνήθισα. Τώρα είμαι πλέον 3 χρόνια και το έχω συνηθίσει. Εγώ πάντως αυτό που θα ήθελα να πω, γιατί είναι καλό να σκεφτόμαστε δημιουργικά, θα προσκαλέσω το σεβασμιότατο Μητροπολίτη... Θα με χοντρίνεις. Όχι, τώρα το λέω λίγο πιο επίσημα. Θα προσκαλέσω λοιπόν το σεβασμιότατο Μητροπολίτη Μεσογείας και Λαυριωτικής. Το 2018 θα κάνουμε 1 ή 2 session μαζί. Θα μαγειρεύω ή θα τρώω? Όχι, θα μαγειρέψουμε μαζί
με φαγητά τα οποία ίσως να έχετε κάνει και στο Άγιο Όρος ή σε κάποιες διαδρομές της ζωής σας. Θα κάνουμε μαζί τις συνταγές, θα τις γράψουμε, θα τις φωτογραφίσουμε και θα τις προσφέρουμε στο περιοδικό Σχεδία για να τις βάλουν μέσα, να τις τυπώσουν για το περιοδικό. Νομίζω ότι Μας αρέσουν αυτές οι συνέργειες. Να σας κάνω και μία ερώτηση, γιατί έχουμε λάβει και άλλες ερωτήσεις και στο ιντερνετικό μας μέσο. Δεν έχουμε το χρόνο να τις απευθύνουμε όλες δυστυχώς και θέλω να πάρουμε και άλλη ερώτηση από το κοινό αν υπάρχει πρωτού ολοκληρώσουμε. Αλλά μία από αυτές τις ερωτήσεις, σεβασμιότατε, μια μερίδα της νεολαίας μπαίνει στην εκκλησία τις μέρες αυτές, ενώ η πλειοψηφία της αναλώνεται στα ρεβεγιόν. Πώς μπορεί η Εκκλησία να βοηθήσει τη σύγχρονη νεολαία να αγγίξει περισσότερο το πνεύμα των Χριστουγέννων? Μήπως πρέπει να απλοποιήσει το λόγο της? Το δεύτερο οπωσδήποτε είναι σωστό, το να απλοποιήσει το λόγο της. Εγώ προτείνω και θα το κάνω, να έρθει η νεολαία να κάνουμε τις αόρατες διαδρομές σε ευθετότερο χρόνο, για να μπορέσουμε όταν θα έρθουν τα επόμενα Χριστούγεννα να είμαστε καλύτεροι, αντί να πάμε στο ρεβεγιόν. Κυρία Πουρνάρα, παρακαλώ, από την Καθημερινή. Θα ήθελα να μεταφέρω μια προσωπική εμπειρία και μετά έτσι να το θέσω και ως ευχή και ως ερώτημα. Το 2005 πήγα για πρώτη φορά στην Αμερική με μια υποτροφία. Και ήταν άνθρωποι από το δημοσιογραφικό, πολιτικό και επιχειρηματικό κόσμο, νέοι άνθρωποι, που θα μάθαιναν την Αμερική. Δεν είχε ξαναπάει κανένας από εμάς. Η πρώτη λοιπόν επαφή ήταν ότι μας βγάλαν έξω το βράδυ σε ένα συσίτιο να μαγειρέψουμε μαζί με τους ανθρώπους που το οργάνωναν και να το μοιράσουμε. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση ότι εκεί που μαγειρεύαμε όλοι, άγνωστοι μεταξύ μας Ευρωπαίοι και οι άνθρωποι που οργάνωναν το συσίτιο, ο ένας ήταν ανώτατος εισαγγελέας, ο άλλος ήταν οικονομολόγος, ο άλλος ήταν δικηγόρος. Μιλάμε για ανθρώπους πρώτης τάξης επαγγελματικά, που θα σκεφτόσουν ότι δεν έχουν χρόνο να δουν τη γυναίκα τους, όχι να μαγειρέψουν. Και νομίζω ότι αυτή η εμπειρία για μένα ήταν τόσο καθοριστική που αγάπησα την Αμερική. Δηλαδή, ό,τι αρνητικό και να είδαμε μετά, ήταν αυτό που μου προδιέγραψε τη σχέση μου με μια χώρα η οποία υπάρχει ακόμα. Ήθελα λοιπόν να ευχηθώ, γιατί νομίζω ότι στην Ελλάδα έχουμε μείνει λίγο πίσω. Μεγάλες εταιρείες, ακόμα και μεγάλες εφημερίδες, ακόμα και μεγάλα κανάλια, νομίζω ότι θα έδιναν το καλό παράδειγμα αν οι εργαζόμενοι τους κάποια στιγμή έκαναν μια τέτοια δράση. Πιστεύω δηλαδή ότι και για μας που εργαζόμαστε εκεί και για τους ανθρώπους που μπορεί να έχουν μια θέση επαγγελματική, αυτού του είδους η τριβή είναι κάτι πάρα πολύ αναζωογονητικό και πάρα πολύ δοτικό, που σου αλλάζει όλο τον τρόπο που βλέπεις μετά. Θα ήθελα λοιπόν πάρα πολύ να βλέπω μεγάλες εταιρείες, γνωστές εφημερίδες, πράγματα τα οποία όλοι ξέρουμε και προτιμάμε να διοργανώνουν τέτοιες δράσεις. Θεωρώ ότι θα κάνει πολύ μεγάλη διαφορά. Ευχαριστώ πολύ. Να σας πω ότι πολλές μεγάλες εταιρείες κάθε μήνα πηγαίνουμε και πουλάμε το περιοδικό, δέχονται ένα πολιτή και εμείς πηγαίνουμε με τη σειρά μας και έχουμε πολιτές που πηγαίνουν σε όλες τις μεγάλες εταιρείες. Θα θέλαμε σε περισσότερες, θα θέλαμε σε όλες, αλλά αυτό δεν είναι σε μένα να το απαντήσω. Αλλά πηγαίνουμε σε μεγάλες εταιρείες και πουλάμε το περιοδικό, πάντα μας θυμούνται. Αν πούμε ότι τουλάχιστον θα πάρω εγώ το κομμάτι των εταιρεών, των τροφίμων, μια μέση εταιρεία μπορεί να έχει ένα marketing budget από 1 έως μπορεί και 5 και 10 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο με 100-150 υπαλλήλους. 3 ευρώ επί 150 είναι 450 ευρώ. Άντε, να τα στρογγυλοποιήσω 500. 500 ευρώ είναι, νομίζω, στον ένα χρόνο 6.000. Στα 10 εκατομμύρια marketing budget νομίζω δεν είναι τίποτα το να μπορεί να παίρνει τη σχεδία. Και επιτρέψτε μου, μιας και είστε και σε έναν όμιλο, είναι και οι φίλοι μου αν εδώ, ότι ήδη τουλάχιστον ο Sky με το όλοι μαζί μπορούμε, κάνει αρκετά πράγματα. Μακάρι και άλλα κανάλια, όπως είπατε, και άλλες εφημερίδες, αλλά και μεγάλες εταιρείες να μπορέσουν να ευαισθητοποιηθούν και να κάνουν τέτοιες κινήσεις. Θα πρέπει δυστυχώς να κάνουμε σιγά-σιγά την αποφώνηση. Γιατί είπαμε στην πρώτη μας συνάντηση επίσης ότι θέλουμε να μείνουμε όλοι με μία γλύκα. Έτσι να είναι. Θέλουμε λίγο παραπάνω. Οπότε, επιτρέψτε μου, σεβασμιότατε Αλέξανδρε, κύριε Σαμόλη, να σας ευχαριστήσω και εσάς που ήσασταν εδώ μαζί μας και όσους μας παρακολουθείτε και διαδικτυακά. Να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν μαζί μας αυτούς τους δεύτερους διαλόγους μας.
Να σας πούμε ότι οι τρίτοι μας διάλογοι θα γίνουν στις 18 Ιανουαρίου και σύντομα θα μπορέσουμε να σας πούμε περισσότερες πληροφορίες και για το θέμα της επόμενης εκδήλωσης μέσα από το site του Ιδρύματος snf.org. Για να κλείσει τώρα η εκδήλωσή μας ακόμα πιο γλυκά, θα καλωσορίσουμε την παιδική χοροδία της Εθνικής Λυρικής Σκηνής, που θα τραγουδήσει για περίπου 20 λεπτά. Για όσους μας παρακολουθείτε από το ίντερνετ αυτή τη στιγμή, θα παραμείνουμε σε ζωντανή σύνδεση για τα πρώτα τραγούδια που θα ερμηνεύσουν τα παιδιά. Στη συνέχεια όμως θα χρειαστεί να αποσυνδεθούμε, γιατί υπάρχουν κάποια ζητήματα πνευματικών δικαιωμάτων της μουσικής στο live streaming. Σε κάθε περίπτωση, από απόψε θα μπορείτε να δείτε και όλο το υλικό αναρτημένο στον ιστότοπό μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Καλά Χριστούγεννα. Εμείς ευχαριστούμε. Καλές γιορτές σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να καθίσουμε κάτω για να ανέβουν τα παιδιά στη σκηνή. Δεν θα ανέβουνε πάνω. Που τον έχει στον ήλιο, το μοσχό κανακαριλούζει στον και εκτέμιζει στον και στο σχολείο των πέμπισιών δασκαλός τον έδιρε με ένα χρυσό μεγάλη και η κύρα δασκαλίσα με το μαργαριτάρι. Ας πούμε για τη βαγιά, άψε βαγίτσα το κέρι, άψε και το λιχνάρι και κάτσε και του χιουντίζε. Είδα θα μας εγκάλεις για πακί για λουκανικό, για χοιρινό κομμάτι κι από τον πύρο του βουτσιού. Να πιούμε μια γεμάτη, μαύρη ορνηθά. Κάνε ένα βουλάκι κι αν το κάνε και η γαλανή. Άσε μια ζευγαράκι κι από το πιθαράκι σου. Ένα καρουπιλάδι κι αν είναι κι ακροπιατέρο. Βάστομε και το σκάκι και ρε πανιέρι καστανιά. Πανιέρι λεπτοκάρια και φέρε και γλυκό κρασί. Να πιούν τα παλικάρια κι αν είναι με το θέλημα. Άσπρη μου περιστέρα, ανοίξετε την πόρτα σας. Να πούμε καλησπέρα.
λα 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 λα. Άγιος Βασίλης έρχεται, Γενάρης ξημερώνει, ο μήνας που μας έρχεται, το χρόνο φανερώνει. Λα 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 λα. Λα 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 λα. Την άδεια γυρεύουμε, στο σπίτι σας να πούμε, τον Αγίο με όργανα και με φωνές να πούμε. Λα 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 λα. Λα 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 λα. Κοίταξα στον ουρανό και είδα δυο λαμπάδες και με το καλωσόρισμα καλέσα σε εορτάδες. Λα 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 λα. Λα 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 λα. Και πάλι ξανά κοίταξα και είδα δυο στεφάνια και με το καληνύχτισμα καλέσα σε οφάνια. Λα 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 λα. Λα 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 λα. Λα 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 λα. Λα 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 λα. Parmignol, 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 parmignol. Ecco parmignol, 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 col caretto tutto fior. Ecco parmignol, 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 parmignol. Voglio le trombe e il cavalli, voglio il cannon, voglio il frusti, i soldati capelli. Ecco parmignol, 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 parmignol. Il lavorel, dei soldati una belle. La virata. Si avvicina a me di qua. Si avvicina a me di là. No, vieni là. Voglio vedere, voglio sentire. Mamma voglio vedere, papà voglio sentire. Vuoi vedere la ritirata? E col tabul maggiore, più fier di una ricorda che il tabul maggiore, tabul maggiore. Il Salvadorio là, ecco tabul maggiore. La ritirata è qua. Eccolo là, il bel tabul maggior, una canador, tutto splendor che questa passava, tutto splendor di Francia più melor, il bel tabul maggior, eccolo là che questa passava.
Ευχαριστώ.